Μη με περιμένεις, μαμά. Θα αργήσω να φτάσω. Ποια ήταν η Κλαούντια? Ήταν ο άγγελός μου. Ήταν κόρη, αδελφή, φίλη. Διάβαζε για να περάσει και τα κατάφερε. Ιατρική. Αυτό που πάντα ήθελε. Και πάλι διάβασμα. Να χτίσει τα όνειρά της. Είχε το πιο φωτεινό χαμόγελο. Καρδιά γεμάτη φως. Ταξιδεύαμε, γελούσαμε, ζούσαμε. Πήγαμε Πάτρα στο καρναβάλι. Θα γυρνούσαμε με το τρένο. Ένα ακόμα ταξίδι. Κάτσαμε στο κηλικείο στο πρώτο βαγόνι. Μου ζήτησε να πάω στα πίσω βαγόνια για να βρω θέσεις. Δεν ήθελα. Επέμενε. Πήγα. Γύρισα και την κοίταξα. Χαμογελούσε. Με το πιο υπέροχο χαμόγελο. Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Δεν έχω οξυγόνο. Την αγαπούσες? Για πες μου λίγο, τι αντικρίζεις? Ποια είναι η εικόνα που βλέπεις? Η εικόνα που είδα δεν μπορούσα να πιστέψω. Ήταν άνθρωποι καίγονταν, ούρλιαζαν, καπνός παντού. Δεν... Ποια ήταν η Κλαούντια? Η Κλαούντια ήταν ο άγγελός μου. Ο φύλακας αγγελός σου? Την αγαπούσες? Πολύ. Τι υπέροχος κόσμος. Τα τρένα δεν συγκρούονται. Οι νέοι δεν πεθαίνουν. Τα ονόματά τους δεν γράφονται με αίμα. Μητέρες δεν θρηνούν τα παιδιά τους. Το οξυγόνο αρκεί για όλους. Τι υπέροχος κόσμος. Μη με περιμένεις, μαμά. Θα αργήσω να φτάσω.